Σταθμός πρώτος, Άμφισσα. Εδώ, στην καρδιά της στερεάς Ελλάδας, λειτουργεί από το 1998 ένα τμήμα τουριστικών επιχειρήσεων, παράρτημα του ΤΕΙ Λαμίας. Φέτος προβλεπόταν να δεχτεί 216 φοιτητές. Με την εφαρμογή της βάσης του 10 πέρασαν μόλις 3 φοιτητές. Στο τμήμα του πρώτου εξαμήνου, οι φοιτητές δεν ξεπέρασαν ποτέ τους 10. Η βάση του 10 πιστεύω ότι έκανε κακό στο ΤΕΙ μας, γιατί υπήρχαν φοιτητές οι οποίοι περνάγανε εδώ πέρα με μέσο όρο 3, 4, 5. Και τώρα που η βάση έχει γίνει 10, μπορούν να πάνε σε άλλες πόλεις της Ελλάδος και να μην έρθουν εδώ πέρα στην Άμφισσα. Στα εργαστήρια, επειδή είναι υποχρεωτική παρακολούθηση, εννοείται ότι υπάρχουν πολλά άτομα. Αλλά στις θεωρίες μπορεί να μην υπάρξει κανένας. Μπορεί να υπάρξουν 2 άτομα, μπορεί να υπάρξουν 10 άτομα, αναλόγως. Σίγουρα υπάρχει πρόβλημα με τα μαθήματα. Αν για παράδειγμα θέλει κάποιος να δηλώσει μια ξένη γλώσσα, ένα μάθημα, και δεν υπάρχει ο αριθμός των απαιτούμενων φοιτητών για να συγκροτηθεί τμήμα, τότε σαφώς υπάρχει πρόβλημα. Ο Ηλί Χέιρ είναι Λιβανέζος. Φοιτητής στο 3ο εξάμηνο σήμερα, σπουδάζει στην Άμφισσα με υποτροφία μέσω ενός προγράμματος ανταλλαγής σπουδαστών. Εγώ είμαι στο 3ο εξάμηνο, παρακολουθώ τα μαθήματα κανονικά, στάνταρ, και τυχαίνει πολλές φορές να βρεθώ στην τάξη, εγώ και συμφοιτητές μου ξένοι από τη Συρία, και να είμαστε δηλαδή μόνο ξένοι στην τάξη. Αυτό είναι λίγο περίεργο, δηλαδή τελικά είμαστε στην Ελλάδα. Η ζωή των φοιτητών στην Άμφισσα κινείται γύρω από το ΤΕΙ. Ένα κτίριο που, αν δεν προσέξεις την ταμπέλα του, δύσκολα θα υποψιαστείς ότι στεγάζει ανώτατο εκπαιδευτικό ίδρυμα. Το κτίριο, που είχε αρχίσει να οικοδομείται για να στεγάσει το ΤΕΙ, εγκαταλείφθηκε μισοτελειωμένο. Εγώ το χαρακτηρίζω σαν την καλύβα του Μπαρμπαθωμά. Έτσι είναι η πραγματικότητα. Αλλά δυστυχώς δεν παίρνουν το πολιτικό κόστος, επειδή η φωκίδα είναι μονοεδρική, να το κλείσουν, διότι αυτό δεν προσφέρει τριτοβάθμια εκπαίδευση στους σπουδαστές. Δηλαδή κοροϊδεύουμε τον κόσμο. Η πόλη της Άμφισσας ανησυχεί έτσι κι αλλιώς, πως το μικρό σπουδαστικό εισόδημα που της έταξαν θα χαθεί. Τον πρώτο καιρό που ήρθαν τα παιδιά δεν είχαν πού να μείνουν, γιατί όλοι είχαν ένα σπίτι να μένουν εδώ και τη δουλειά τους. Οι τοπικοί παράγοντες όθησαν τον κόσμο να πάρει δάνεια, να φτιάξει, γιατί τα παιδιά δεν είχαν μικρά διαμερίσματα. Όλοι είναι χρεωμένοι, έχουν επενδύσει σε αυτό, έγιναν περισσότερα καταστήματα. Όλα αυτά έγιναν με την προοπτική ότι ήρθε ένα τμήμα, θα έρθει κι άλλο, και γι' αυτό ξεκινήσαμε και ένα κτίριο που, αν πήγατε και το είδατε, είναι μια τεράστια οικοδομή. Αν θα περάσετε, θα δείτε σε διάφορα σημεία ταπετσαρίες ενοικιαστηρίων, που στην Άμφισσα δεν έβρισκες να νοικιάσεις μια γκαρσονιέρα. Όλα κάτω από το παραμύθι του ΤΕΙ, γιατί εμείς τώρα πλέον μιλάμε για παραμύθι. Το παραμύθι κινδυνεύει πράγματι να τελειώσει. Η βιωσιμότητα ιδρυμάτων που τα τελευταία χρόνια έχουν σπαρθεί σε όλη τη χώρα αμφισβητείται. Και οι εκπαιδευτικοί φοβούνται ότι αυτές, οι μικρές αποκεντρωμένες σχολές, θα είναι τα πρώτα και εύκολα θύματα των ιδιωτικών πανεπιστημίων, αν ιδρυθούν. Από τη στιγμή που τα ΤΕΙ παραμένουν υπό αυτό το καθεστώς, υπό περιορισμούς, χωρίς μεγάλες δυνατότητες έρευνας, χωρίς αυτοδύναμα μεταπτυχιακά, δεν θα μπορέσουν να είναι ανταγωνιστικά. Έτσι, οι υποψήφοι θα επιλέξουν, αντί να προτιμήσουν ένα περιφερειακό ίδρυμα τεχνολογικής κατεύθυνσης ανώτατης εκπαίδευσης, όπου ακόμα και τα επαγγελματικά του δικαιώματα θα είναι περιορισμένα, θα προτιμήσουν τον ιδιωτικό τομέα σε μια κεντρική πόλη με ένα πτυχίο πανεπιστημίου.